βελόνα της τρύπας. Out. Η επαναφορά στο ύψος περιοχής. Εδώ ένα γυριστό θα είναι ιδιαίτερα επικίνδυνο. Πράγματι. Με φάουλ. Ευχή όλων βέβαια να μην εκδοθεί η κατάσταση. Η δυνατή σέντρα κεφαλιά του Παναγιώτη out. Σε πρώτο χρόνο εδώ Ταταρίδης θα αλλάξει πλευρά. Πολύ έξυπνα για τον Ραμπατζούδη, ο οποίος είναι αμαρκάριστος. Η επαναφορά, η κεφαλιά πάσα στο δοκάρι και όπου σηκώνεται με το κεφάλι και με τη σειρά του να μοιράζει στον αγαπητό, κατεβαίνοντας σε μια πρώτη στάξη ευκαιρία για μια τελική που επιμένει και τα καταφέρνει ο Αστέρας. Το γέμισμα, η μπάλα κατευθύνεται στο πρώτο δοκάρι με το κεφάλι ο αμυντικός σε κόρνερ. Δυνατά και πάλι με το αριστερό στο δοκάρι, κεφαλιά out. Από εκεί στην αριστερή πτέρυγα το τσίμα της μπάλας, Ταταρίδης θα κατεβάσει την μπάλα, δύσκολα τα πράγματα, σουτάρει. Αποκρούει ο Καλτσίδης. Το γέμισμα στο δοκάρι, πετάγεται για την κεφαλιά. Ο Ορλόφ και διώχνει σε κόρνερ. Δυνατά με το αριστερό, η μπάλα περνάει κεφαλιά out. Δυνατά με το αριστερό με πολύ φάλτσο στην καρδιά της περιοχής, το κάρι και 0-1 για τη Σύνδο που το πανηγυρίζει δεόντως. Ευχαριστώ. Τσιαλμάμπρο να διακρίνουν η σέντρα, η μπάλα περνάει και πάλι ο Κατσίδης πέφτει και διώχνει. Φάουλ σε πολύ καλό σημείο. Λίγα μέτρα φόρα, εκτελεί, μπάλα περνάει. 1-1. Από ποιον άλλον? Από το εννιάρι. Έξαλλοι πανηγυρισμοί. Δυνατά στη διεκδίκηση ο Λεμετζίδης. Ο δεξιός χαφ κάνει τη σέντρα. Η μπάλα στα χέρια του γκολκίπερ. Χαμηλά η πάσα, Νικολαίδης για τον Ντέμκα. Θα σηκώσει την μπάλα στο δοκάρι, κεφαλιά. Η μπάλα πάνω από την οριζόντια δοκό του Νιάνιου. Πάμε Γιάννο! Δυνατά με το αριστερό με πολύ φάλτσο, κεφαλιά του Ταταρίδη, έχει δώσει ο ρεφερί, επιθετικό. Ο Χατζησάβας με τον Τσιαλμά. Κάποια νεύρα εκεί. Ωχ, Παναγιά μου, δεν είναι ώρα για τέτοια. Κόκκινη κάρτα. Με τον Παναγιωτινόντα. Θα γεμίσει την μπάλα μπροστά, ευκαιρία, δοκάρι και out! Εδώ είναι να τα βάζει με δίκη του κανένας. Το δυνατό βολέ. Η κεφαλιά, πάσα, ευκαιρία εδώ. Είναι πέναλτι προφανώς. Διαμαρτυρίες εδώ, τι θα δείξει όλος ο κόσμος. Η δυνατή σέντρα στο δοκάρι, κεφαλιά, out. Η επαναφορά, η κεφαλιά, πάσα. Και τώρα ο Παναγιώτη, παραπερνάει, όχι. Πέφτει ο Γκαλτσίδης στην κορονιά του και μπλοκάρει σταθερά. Και πάλι το γέμισμα. Η κεφαλιά, πάσα, ευκαιρία εδώ για τον Κόζαρη. Είναι κόρνερ. Πάμε Γιάννο! Δυνατά με το δεξί, στο πρωτοδοκάρι, κεφαλιά του Ταταρίδη out. Σήκω! Περνάει με ένα ωραίο γκέλ, από εκεί στα δεξιά, Σοηλεμετζίδης, εδώ για όλα, ευκαιρία εδώ Κόζαρης, τελευταία φάση του παιχνιδιού. Γυρίζει και η μπάλα καταλήγει out, δεν είναι δυνατόν. Τελευταία επίθεση προφανώς, κατά μέτωπο από την αριστερή πλευρά, η μπάλα περνάει. Του Ηροβούζης πρέπει να έχει καθαρό μυαλό εδώ πέρα να γυρίσει τον έξω Παναγιώτη out. Πέναλτι! Τι έχει δώσει, δεν έχω καταλαβεί. Δεν μπορούσε να αλλάξει κανάλι. Κάποιος ο οποίος δεν θα θέλει να το δει. Εδώ εκτελείται, αποκρούει ο Καλτσίδης.
ήταν ένα παιχνίδι πολύ δυνατό. Ένα παιχνίδι που το ήθελαν και οι δύο ομάδες πάρα πολύ. Πιστεύω ότι όσοι είδαν το μάτς κατάλαβαν ποιος ήθελε περισσότερο το παιχνίδι. Αδίκως με το αποτέλεσμα. Σίγουρα είμαστε ευχαριστημένοι. Πιστεύαμε ότι μπορούσαμε να πάρουμε κάτι παραπάνω.